Μπράβο ρε Φωτεινή. Μπράβο, έτσι σε θέλω. Όχι μόνο βόλτες. Έλα, άμα να το τραβήξω εγώ. Μπορείς. Γιώργο, Έλα. δεν σηκώνεται με τίποτα. Έλα εδώ. Ούτε εσύ. Έλα δοκιμάσου. Μπορούμε να το περάσουμε. Μπορούμε να το περάσουμε, ρε. Από εδώ από το Θα πλάι. δοκιμάσω εγώ. Έλα. Βαρύ είναι, δεν σηκώνεται. Τι άντρας, Χριστέ μου, πω. Όχι ρε που κάνε ρε πραγματικά. Πω τι ήταν αυτό ρε πούστη. Πήγε λασάτε. Πάει έτσι.